Πάμε να ανέβει η ομάδα τώρα. Και 1, 2, 3. Αναστασία, τι γίνεται εδώ μέσα? Τίποτα, όλα είναι υπό έλεγχο. Τι υποέλεγχο, τι μουσική είναι αυτή? Μπος, να περάσει. Καλώς το, να περάσει, να περάσει. Αυτοί ποιοι είναι πάλι? Ο Βασίλης και ο Βίκτορ. Δηλαδή προστασία. Δεν είναι μόνο προστασία, παιδάκι μου. Με φέρνει και face to face με τον συνομιλητή μου. Και τι πανηγύρια είναι αυτά εδώ μέσα? Μουσικοθεραπεία από την εργασία. Έρευνες έχουν δείξει πως η μουσική αυξάνει την αποδοτικότητα, μειώνει το στρες και φτιάχνει το κέφι. Καθίστε, τι πάθατε? Όχι, ευχαριστώ, έχω τη μέση μου. Δεν ήταν και οι καλύτερες διακοπές. Να πω τα παιδιά να σου αντινισιώσουν, ναι. Όχι, όχι. Είμαι πολύ καλύτερα. Θα καθίσω. Σίγουρα. Ναι, σίγουρα. Αλήθεια, τι κάνετε εδώ? Τέλος οι διακοπές. Ώρα να επιστρέψει ο καθένας στη θέση του. Έτσι θα επιστρέψετε. Δηλαδή εσύ εδώ. Ναι, εγώ εδώ και στη σχολείο. Τα σχολείο, πάλι σχολείο. Έχω δηλώσει ότι θέλω να ασχοληθώ με την επιχειρηματικότητα. Έχεις μέλλον ακόμη. Δεν φεύγω έτσι απλά. Τι εννοείς? Θέλεις δεν το μπουστό, έλα μαμά. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Δεν το πιάσα. Τι είπε? Όπα, παιδιά. Κύριε Στεριό, τα θέλουμε γιατί δεν είναι απλά προϊόντα. Δημιουργούν αναμνήσεις και μιλάνε στην ψυχή μας. Τι ακριβώς θες να πεις? Ξαπλώνεις το βράδυ, φοβάσαι. Κοιτάς το καρχαριάκι, κοιμάσαι ήσυχος. Ισχύει. Ξυπνάς για το σχολείο, κοιτάς το ρολόι, χαμογελάς. Τα αγαπήσαμε, γίνανε κομμάτι μας. Με πείσατε. Έχουμε συμφωνία. Αυτό αγόρι μου, ας δώσουμε τα χέρια και ας γιορτάσουμε λοιπόν. Όπου γλέτη που είναι τούτο, με βιολί και με λαούτο. Πού σε μάνα να με δεις τι συμφωνίες κλείνω.